Έχει πρωτοπόνο δεξιά. Είχε γενικό ένα πόνο εδώ. Ναι. Σταμάτησα, Ναι. έφυγε. Δηλαδή μια καρτέλα που Στην κίνηση λοιπόν είχες πόνο, όταν σταμάτησες φεύγει ο πόνος. Στοιχείο σταμάτησε. Πάμε. Συνεχίζουμε λίγο. Συνέχισε, λίγη σταματήσου και συνέχισε. Ωραία. Δεν διορθώνεται. Ωραία. Και ανέβα σιγά σιγά πάνω. ένα διάκτυπο. Ωραία. Δεν διορθώθηκε, δηλαδή έσκυψε με αριστερή κλίση, έφτασε και επέστρεψε κατά τον ίδιο τρόπο, δεν είχε δηλαδή αποφυγές παρέχεις στην κίνησή του. Έχουμε λοιπόν από όλους αυτούς τους παράγοντες να δούμε τι έχουμε τώρα. Δεν έχουμε cover sign. Δεν στηρίχθηκε για να ανέβει. Δεν χρειάστηκε να στηριχθεί για να ανέβει. Έτσι. Όταν έσκυψε και όταν ανέβηκε την πρώτη φορά που το έκανα αυθόρμητα, ανέβηκε έτσι. Θα μου πείτε, δεν είναι ακριβώς αυτό που συζητάμε, γιατί εμείς θέλουμε να το κάνει πριν το διορθώσουμε εμείς. Αλλά πολλοί ασθενείς που έχουν μάθει να ζουν με το πρόβλημά τους, ενδεχομένως και δεν είναι τόσο οξύς ο πόνος, μπορεί να το κάνουν σωστά με τις διορθώσεις. Το θέμα είναι ότι κάνουν αυθόρμητα. Αυθόρμητα λοιπόν έχει μάθει να σταθεροποιεί με τους εξωτερικούς μυς, οπότε το αυθόρμητο είναι να σκύβει έτσι και να ανεβαίνει έτσι. Αυτά ισχύουν. Να μην χρησιμοποιεί δηλαδή τους μικρούς μυς, να κουνήσει όλους τους πονδύλους όπως πρέπει. Αν στην κάμψη